Πατέρα ουράνιε, ουράνια και γη, και εμείς μαζί τους υψώνουμε τη φωνή μας σε μια δοξολογία εκ βαθέων. Πατέρα, σε ευχαριστούμε γιατί είσαι αγάπη, είσαι αγαθός, ικτήρμον και ελεήμον, μακρόθυμος πολυέλεος αληθινός, φυλάτης έλεος εις χιλιάδας, συγχωρείς ανομίαν και παράβασιν και αμαρτίαν. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για τα ένδοξα, τα προαιώνια σχέδιά σου για την σωτηρία του ανθρώπου. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, γιατί όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου τα πραγματοποίησες δια του Κυρίου Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε για τον Υιόν σου τον μονογενή, την δόξα των αγγέλων, που υπέμεινε σταυρό, καταφρονήσας την εσχήνην. Σε ευχαριστούμε για την θυσία του, για την σωτηρία μας. Τώρα είμαστε δικά σου παιδιά.
Σε ευχαριστούμε, Πατέρα ουράνιε, γιατί έγραψες το όνομά μας στο βιβλίο της ζωής. Σε ευχαριστούμε γιατί οι ουρανοί και η γη θα παρέλθουν, αλλά τα λόγια σου δεν θα παρέλθουν. Πάνω σε αυτά στηριζόμαστε και αναπαυόμαστε. Παρακαλούμε θερμά αυτό το πρωινό. Θέλουμε να αγιάσεις την πνευματική ατμόσφαιρα. Ο λόγος σου να μιλήσει στην καρδιά μας. Πατέρα ουράνιε, ετοίμασε το πνεύμα μας. Παρακαλούμε θερμά το Άγιο Πνεύμα να μας πληρώσει, να μας ανανεώσει στον εσωτερικό άνθρωπο, να αναπτερώσει το φρόνημά μας, να κυριαρχήσει στη σύναξή μας. Πατέρα ουράνιε, ζωοποίησέ μας. Εν μέσω των ετών γνωστοποίησε το έργο σου. Κάνε γνωστή τη σωτηρία σου στην πατρίδα μας. Δώσε να δούμε στις μέρες μας πλήθη αθανάτων ψυχών να επιστρέφουν στον Κύριο. Το Ευαγγέλιό σου να διεισδύσει σε όλες τις ελληνικές οικογένειες. Να ακουστεί στα πιο περιοπτά βήματα το μήνυμα του λυτρωμού. Πατέρα ουράνιε, ελέησε το έθνος μας. Ελέησε τα έθνη τα γειτονικά και τα μακρινά. Πατέρα, κάνε μας συνετούς στη γνώση των καιρών. Πες μας για το προχωρημένο της ώρας, να μην κοιμόμαστε καθώς και οι λοιποί, αλλά να αγρυπνούμε, να εγκρατευόμαστε, να προετοιμαζόμαστε για τη μεγάλη συνάντηση με τον Κύριο. Και αυτό το πρωινό ζητούμε, Κύριε Ιησού, να έρθεις γρήγορα, να έρθεις σήμερα. Τάχινε τον ερχομό σου. Σε σένα τον Πατέρα, τον Κύριο Ιησού Χριστό, το Άγιο Πνεύμα, αποδίνουμε την τιμή, την λατρεία και τη δόξα εν το ονόματι του Χριστού. Αμήν. Θέλω σε δοξολογήσει εν όλη καρδία μου. Θέλω ψαλμοδήσει σε έμπροσθεν των Θεών. Θέλω προσκυνήσει προς τον ναόν των Αγιών σου και θέλω δοξολογήσει το όνομά σου δια το έλεος σου και δια την αλήθειά σου, διότι εμεγάλυνας τον λόγο σου υπερπάσαν την φήμη σου. Καθήν ημέραν έκραξα, μου εισήκουσας, με ενίσχυσας με δύναμην εν τη ψυχή μου. Θέλουσι σε δοξολογήσει, Κύριε, πάντες οι βασιλείς της γης, όταν ακούσωσι τους λόγους του στόματός σου, και θέλουσι ψάλλει εν τεσοδείς του Κυρίου, ότι μεγάλη η δόξα του Κυρίου, ότι ο Κύριος είναι υψηλός και επιβλέπει επί των ταπεινών, τον δε υψηλόφρονα γινώσκει μακρόθεν. Εάν περιπατήσω εν μέσω στενοχωρίας, θέλεις με ζωοποιήσει, θέλεις εκτείνει την χείρα σου κατά της οργής των εχθρών μου, και η δεξιά σου θέλει με σώσει. Ο Κύριος θέλει εκτελέσει τα περί εμού. Κύριε, το έλεος σου μένει στον αιώνα. Τα έργα των χειρών σου μη παραβλέψεις. Να ψάλουμε, αδελφοί, τον ύμνο με τον αριθμό 23. Ύμνος 23.
Θα διαβάσω, αδελφοί, μερικά εδάφια από το Λόγο του Θεού, τα οποία και θα σχολιάσουμε, από την επιστολή προς Ρωμαίους, το τελευταίο κεφάλαιο, εδάφιο 25. Εις δε των δυνάμενων να σας στηρίξει κατά το Ευαγγέλιό μου και το κήρυγμα του Ιησού Χριστού, κατά την αποκάλυψη του μυστηρίου, του σε σιωπημένου μεν από χρόνων αιωνίων, φανερωθέντος δε τώρα, δια προφητικών γραφών, κατ' επιταγήν του αιωνίου Θεού και γνωρισθέντος εις πάντα τα έθνη, προς υπακοήν πίστεως, εις των μόνον σοφών Θεών, έστω η δόξα, δια Ιησού Χριστού, εις τους αιώνας. Αμήν. Εις δε των δυνάμενων να σας στηρίξει. Επιστολή του Ιούδα, εδάφιο 24. Εις δε των δυνάμενων να σας φυλάξει απτές τους και να σας στήσει κατενώπιον της δόξης αυτού αμόμους εναγαλιάσει, εις των μόνον σοφών Θεών των σωτήρα ημών η δόξα και μεγαλοσύνη, κράτος και εξουσία και νυν και εις πάντας τους αιώνας. Αμήν. Εις δε των δυνάμενων να σας φυλάξει απτές τους. Τέλος, διαβάζω από την επιστολή προς Εφεσίους του Αποστόλου Παύλου, το τρίτο κεφάλαιο, το εδάφιο 20. Εις δε των δυνάμενων υπέρ εκ περισσού να κάμει, υπέρ πάντα όσα ζητούμεν ή νοούμεν, κατά την δύναμη την ενεργουμένην εν ημίν, εις αυτόν έστω η δόξα εν τη Εκκλησία δια Ιησού Χριστού εις πάσας σας γενεάς του αιώνος των αιώνων. Αμήν. Να ψάλουμε, αδελφοί. Τον ύμνο 26. Ύμνος 26.
Είναι τόπος κοινός πως είμαστε αδύναμοι ψυχικά, πνευματικά, ηθικά. Δεν μπορούμε να νικήσουμε τις δυνάμεις του σατανά και τις αδυναμίες μας. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την αμαρτία που φωλιάζει μέσα μας, την αμαρτία που οριάζει γύρω μας. Δεν μπορούμε να πραγματοποιήσουμε το θέλημα του Θεού, να νικήσουμε τους ποικιλόμορφους πειρασμούς. Είμαστε αδύναμοι μέσα στις δοκιμασίες, στις απογοητεύσεις, στις διαψεύσεις. Όταν τα όνειρά μας και οι ελπίδες καταραίουν, καταραίουμε κι εμείς. Δεν μπορούμε να αντισταθούμε στο λασπωμένο ρεύμα, στο αρνησίθεο πνεύμα της εποχής μας. Πόσο συχνά στα χείλη μας ανεβαίνουν οι στίχοι του ύμνου. Νιώθω τόσο αδύναμος, Κύριε, μη με αφήσεις να χαθώ μέσα στη θλίψη και στον πόνο της ψυχής μου. Όμως, ενώ εγώ είμαι αδύναμος, ο Θεός που πιστεύω και λατρεύω είναι παντοδύναμος. Η παντοδυναμία Του δεν αποκαλύπτεται μόνον στην έξοχη δημιουργία που μας περιβάλλει, αλλά και στην ένδοξη σωτηρία που πραγματοποίησε με την θυσία του Χριστού επάνω στο Σταυρό. Ο Θεός κίνησε γη και ουρανό για να μπορέσει να λυτρώσει τον άνθρωπο. Δραστηριοποίησε αγγέλους και ανθρώπους. Έστειλε εδώ στη γη τον Υιόν Του, τον μονογενή, τον Ιησού Χριστό. Η βίβλος διαβεβαιώνει πως ο Θεός είναι ισχυρός εις το σώζειν. Είναι δυνατός να σώζει εντελώς. Η σωτηρία που πραγματοποίησε ο Ιησούς Χριστός είναι τέλεια. Δεν συγχωρεί μόνον τις αμαρτίες του παρελθόντος, μας δίνει και τη δύναμη να αντιμετωπίσουμε τις δοκιμασίες του παρόντος, τις δυσκολίες του μέλλοντος. Μας ικανώνει να ζήσουμε μια άγια, καθάρια, καινούρια ζωή, θριαμβευτική, σε μια εποχή ηθικού ξεπεσμού. Ο Θεός που άρχισε μέσα μας το καλό έργο θα το επιτελέσει, θα το ολοκληρώσει, θα το αποπερατώσει. Τι κι αν η πορεία μας για τον ουρανό είναι τραχιά και δύσβατη, τι κι αν η πύλη είναι στενή και τεθλιμμένη, ο Κύριος θα μας ικανώσει να την διανύσουμε. Δεν θα μας αφήσει, δεν θα μας εγκαταλείψει μόνους και αβοήθητους. Θα σταθεί στο πλευρό μας πάντοτε μέχρι το τέρμα και κάποια μέρα θα μας υψώσει στην αιώνια δόξα. Ο Λόγος του Θεού διαβεβαιώνει πως ο Θεός είναι ο δυνάμενος να μας στηρίξει μέσα στις ποικιλόμορφες δοκιμασίες. Την περίοδο που διερχόμαστε, πολλοί αδελφοί δοκιμάζονται σκληρά. Άλλοι με σωματικές ασθένειες, άλλοι με οικονομικές δυσκολίες, άλλοι με οικογενειακές αναταράξεις. Ας μη παραξενευόμαστε ούτε να σκανδαλιζόμαστε. Όλοι οι πιστοί σε όλους τους καιρούς δοκιμάστηκαν και στο τέλος επιβραβεύθηκαν, ευλογήθηκαν πλούσια. Θυμηθείτε την δοκιμασία του Ιώβ, τι τρομακτική η τραγωδία του. Είδε τα παιδιά του, τα σπίτια του, την υγεία του, όλα τα αγαθά του να χάνονται. Και όμως μέσα στα θλιβερά ερείπια της ζωής του στάθηκε ορθός. Τον στήριξε ο παντοδύναμος Κύριος. Θυμηθείτε την δοκιμασία του Αβραάμ. Ο Κύριος τον πρόσταξε να θυσιάσει τον γιο του, τον Μυριάκριβο, τον γιο του που προσδοκούσε χρόνια πολλά.
Τα γέρικα πόδια του λύγιζαν καθώς ανηφόριζαν στο δρόμο της θυσίας. Τα αδύναμα χέρια του έτρεμαν καθώς απόθεταν τον γιο επάνω στο βωμό. Η χιλιοσπαραγμένη καρδιά του μάτωνε καθώς τον έβλεπε για στερνή φορά λίγο προτού πεθάνει. Και όμως σε εκείνες τις τρισκότεινες ώρες τον στήριξε ο παντοδύναμος Θεός. Θυμηθείτε την δοκιμασία του Δανιήλ. Συκοφαντήθηκε και ρίχτηκε από τους συνωμότες μέσα στο τρομερό λάκκο των λεόντων. Μπορείτε να φανταστείτε την απελπιστική κατάστασή του? Μόνος, άοπλος, αδύναμος μπροστά στα αιμοβόρα θηρία. Και όμως στην τρομακτική αυτή δοκιμασία τον στήριξε ο παντοδύναμος Θεός. Πλήθη, αμέτρητα πλήθη, οι ήρωες της πίστης, οι μάρτυρες του Θεού, όλοι αυτοί δοκιμάστηκαν σκληρά, αλλά νίκησαν. Και κάποια στιγμή εκεί στον ουρανό θα στεφανωθούν με το αμαράντινο στεφάνι της δόξας. Αδελφοί, όπως όλοι εκείνοι οι πιστοί, και εμείς αναπόφευκτα θα δοκιμαστούμε, αλλά δεν θα εγκαταλειφθούμε, δεν θα πειραστούμε υπέρ την δύναμή μας, και στις πιο σκοτεινές ώρες και στις πιο τρομερές μπόρες της ζωής ο παντοδύναμος Κύριος θα μας στηρίξει. Ας ακούσουμε τα αιώνια λόγια του. Απευθύνονται σε σένα, απευθύνονται σε μένα. Μη φοβάσαι, γιατί εγώ σε λύτρωσα. Σε κάλεσα με το όνομά σου. Είσαι δικός μου. Όταν περνάς μέσα από νερά, εγώ θα είμαι μαζί σου. Και όταν διαβαίνεις μέσα από ποτάμια, δεν θα βυθιστείς. Όταν βαδίζεις μέσα στη φωτιά, δεν θα καείς. Οι φλόγες της δεν θα σε κατακάψουν. Γιατί εγώ είμαι ο Κύριος ο Θεός σου. Είσαι πολύτιμος στα μάτια μου. Έχεις για μένα αξία. Σε αγαπώ. Τα λόγια αυτά τα διάβασα πριν από χρόνια σε κάποιον νεαρό που δοκιμαζόταν σκληρά. Βρισκόταν μέσα στο θάλαμο της εντατικής. Οι ελπίδες να διασωθεί ήταν ελάχιστες. Κάθισα πλάι του και αφού διάβασα την προηγούμενη περικοπή, τον ρώτησα: ο Κύριος σε λύτρωσε, σε έσωσε, σε συγχώρησε, σε κάλεσε με το όνομά σου? Η απάντησή του ήταν καταφατική. Τότε του είπα: άκουσε τα αιώνια λόγια του Θεού, απευθύνονται σε σένα προσωπικά. Μη φοβάσαι. Τώρα που περνάς μέσα από τα σκοτεινά νερά, τα ορμητικά ποτάμια της δοκιμασίας σου, εγώ είμαι μαζί σου. Δεν θα βυθιστείς. Τώρα που περπατάς μέσα από την φοβερή φωτιά της στενοχώριας, οι φλόγες της δεν θα σε κατακάψουν. Είσαι πολύτιμος ενώπιον του Θεού. Είσαι δικός του. Σε αγαπά. Ο Κύριος πράγματι στάθηκε κοντά του, τον παραστάθηκε, τον ελευθέρωσε, τον γιάτρεψε. Σήμερα είναι ένας ευτυχισμένος πατέρας, ένας ευλογημένος εργάτης του Ευαγγελίου. Τι υπέροχη η οδή του Μωυσή. Ο αιώνιος Θεός είναι καταφυγή, υποστήριγμα οι αιώνιοι βραχίονες. Αδελφοί, στη σημερινή εποχή, σε αυτή τη δύσκολη ζωή, πού θα στηριχθούμε? Σήμερα όλα μεταβάλλονται ολόγυρά μας, όλα σύονται, όλα διαλύονται. Πού θα στηριχθείς? Πού θα στηριχθώ? Στους αιώνιους βραχίονες, στην κινούμενη άμμο της ζωής μας και της εποχής μας. Ο αιώνιος Θεός θα στηρίξει, θα στερεώσει τα βήματά μας. Αδελφέ μου, αδελφοί μου, ο αιώνιος Θεός, ο δυνάμενος, αυτός θα σε στηρίξει στις δοκιμασίες σου. Είναι εκείνος ο δυνάμενος να σε στηρίξει στις δοκιμασίες, αλλά και στις αδυναμίες.
Ο μαθητής Πέτρος έζησε μια συνταρακτική εμπειρία εκεί στην αυλή του αρχιερέα τη νύχτα που δικαζόταν ο Ιησούς Χριστός. Εκείνη η νύχτα ήταν πολύ παγερή και ο Πέτρος αισθάνθηκε την ανάγκη να ζεσταθεί μπροστά στην αναμένη φωτιά. Ολόγυρά του ήταν και κάποιοι άλλοι. Μια αναλαμπή έπεσε στο πρόσωπό του και απεκάλυψε τα χαρακτηριστικά του. Η υπηρέτρια του αρχιερέα τον ανεγνώρισε. Λίγο αργότερα τον ταυτοποίησε και ένας δεύτερος και μετά και ένας τρίτος. Αλίμονο ο Πέτρος αρνήθηκε τον Κύριο 3 φορές. Μέσα στην παγερή νύχτα αντίχησε τότε το λάλημα του πετεινού. Ενώ δικαζόταν ο Ιησούς Χριστός, κάποια στιγμή έστρεψε το πονεμένο βλέμμα του, ατένισε τον αρνητή μαθητή. Κάτω από το φεγγοβόλο βλέμμα του Κυρίου ο Πέτρος ελέγχθηκε, μεταμελήθηκε, μετάνιωσε, έκλαψε πικρά. Όλοι μοιάζουμε με τον αρνητή μαθητή. Είμαστε ευμετάβολοι, είμαστε αδύναμοι, είμαστε ευεπηρέαστοι, είμαστε ασταθείς. Αποφασίζουμε να γίνουμε καλύτεροι, να πράξουμε το θέλημα του Θεού, να αλλάξουμε ζωή και πόσες φορές γινόμαστε χειρότεροι. Πόσο απατηδοί, πόσο ευμετάβολοι, πόσο απρόβλεπτη η ανθρώπινη καρδιά. Όμως τον αρνητή μαθητή, τον ασταθή Πέτρο, ο Κύριος τον άλλαξε ολοκληρωτικά, τον έκανε σταθερό. Τον Σίμωνα τον ψαρά τον έκανε Πέτρο, τον έκανε βράχο σταθερότητας. Τον γέμισε με το Άγιο Πνεύμα. Δέστε τον Πέτρο την ημέρα της Πεντηκοστής. Όρθωσε το ανάστημά του, ύψωσε την φλογερή φωνή του, προκάλεσε τα πλήθη, τα κάλεσε σε μετάνοια. Δέστε και θαυμάστε τον Πέτρο στην κατοπινή του πορεία. Θαυμάστε τη σταθερότητά του, τη συνέπειά του, τον δυναμισμό του, την αποφασιστικότητά του, το θάρρος του, την τόλμη του, την θέρμη του. Και στο γέρμα της ζωής του, εκεί στη Ρώμη, οδηγείται στον τόπο του μαρτυρίου. Εκεί σταυρώνεται, θυσιάζεται για τον Ιησού Χριστό. Ο παντοδύναμος Κύριος που στήριξε τον αρνητή μαθητή μπορεί να στηρίξει τον σημερινό νεαρό στους πολυπίκυλους πειρασμούς της σάρκας, του κόσμου, στις δυσκολίες, στις αδυναμίες. Μπορεί να στηρίξει τον γέροντα, τον ηλικιωμένο που λυγίζει κάτω από το βάρος των χρόνων. Μπορεί να στηρίξει εσένα, μπορεί να στηρίξει εμένα. Ο Θεός απευθύνεται στον αρχαίο Ιακώβ και τον προτρέπει. Μη φοβάσαι σκολίκι Ιακώβ, εγώ θα σε βοηθώ. Ιδού εγώ θα σε κάνω νέο, κοπτερό, αλωνιστήριο όργανο οδοντωτό. Θα αλωνίσεις τα βουνά, θα λεπτύνεις τους λόφους. Ο ανεμοστρόβιλος θα τα αρπάξει όλα αυτά και θα τα διασκορπίσει. Εσύ δε θα εφρανθήσεις τον Κύριο, θα δοξαστείς τον Άγιο του Ισραήλ. Είσαι ανίσχυρος? Ο δυνάμενος μπορεί να σε κάνει πανίσχυρο. Μπορεί να γρανιτώσει τη θέλησή σου. Μπορεί να χαλιβδώσει το χαρακτήρα σου. Μπορεί να στερεώσει τα βήματά σου. Σίδηρος και χαλκός θα είναι τα υποδήματά σου και η δύναμή σου ως ημέρες σου. Ο Θεός είναι ο δυνάμενος να μας στηρίξει στις δοκιμασίες και στις αδυναμίες. Ο Θεός είναι ο δυνάμενος να μας φυλάξει
να μας φυλάξει από τον πονηρό. Ο Λόγος του Θεού αποκαλύπτει τον τρομερό, τον αποτρόπαιο εχθρό μας. Μας μισεί, μας απειλεί, καραδοκεί σε κάθε βήμα μας. Η Αγία Γραφή τον χαρακτηρίζει ως τον πατέρα του ψεύδους, ως πλάνο. Τον αποκαλεί διάβολο, αντίπαλο του Θεού, σατανά. Άλλοτε εμφανίζεται ως άγγελος φωτός και άλλοτε ως λέον οριόμενος. Είναι αυτός ο πανάρχαιος Όφης. Διεισέδησε στον κήπο της Εδέμ και παρέσυρε την Εύα και έσυρε ολόκληρο το ανθρώπινο γένος στον αιώνιο χαμό. Χρησιμοποιεί μεθοδείες, πανουργίες, τεχνάσματα. Δεν αγνοούμε τα διανοήματα του διαβόλου. Μπαίνει στο παράδεισο μιας οικογένειας και τον μεταστρέφει σε κόλαση. Μπαίνει μέσα στην εκκλησία των Αγίων και την μεταβάλλει σε ζούγκλα αγρίων θηρίων. Μπαίνει στη ζωή ενός πιστού και την καθιστά μαρτυρική, αδίωτη. Ο Απόστολος Παύλος διαπιστώνει τον κίνδυνο και διατυπώνει τον φόβο του. Φοβούμε δια σας, μήπως καθώς ο Όφης εξυπάτησε την Εύα δια της πανουργίας αυτού, διαφθαρεί ούτως ο νους σας εκπεσών από της εις Χριστόν απλότητος. Γι' αυτό, αδελφοί, ας αγρυπνούμε πνευματικά. Ας φρουρούμε με πολύ προσευχή την οικογένειά μας, τα παιδιά μας, την εκκλησία μας, την καρδιά μας. Οι καιροί είναι χαλεποί. Οι δυνάμεις του σκότους στις μέρες μας έχουν ιδιαίτερα δραστηριοποιηθεί. Ο Λόγος του Θεού συνιστά φυλάξατε εαυτούς. Με τα πάσης φυλάξεως φύλατε την καρδία σου, διότι εκ ταύτης προέρχονται οι εκβάσεις της ζωής. Αλλά αδέλφια μου αγαπητά, όσο κι αν αγρυπνούμε, όσο κι αν προσπαθούμε να φρουρήσουμε την καρδιά μας και την οικογένειά μας, ματαιοπονούμε. Εάν ο Κύριος δεν φυλάξει πόλην, εις μάτιν αγρυπνεί ο φυλάτων. Αν ο Κύριος δεν προστατεύσει τα παιδιά μας, την εκκλησία, την καρδιά μας, αδελφοί, θα το επαναλάβω ακόμα μια φορά, ματαιοπονούμε. Πόσο πολύτιμες οι διαβεβαιώσεις, οι υποσχέσεις του Κυρίου για την ασφάλειά μας, για την διαφύλαξή μας. Ακούστε τες. Δεν θα αφήσει να κλονιστεί το πόδι σου, ούτε θα νηστάξει εκείνος που σε φυλάτει. Ο Κύριος είναι ο φύλακάς σου. Ο Κύριος είναι η σκέπη σου στα δεξιά σου. Ο Κύριος θα σε φυλάτει από κάθε κακό. Θα φυλάτει την ψυχή σου. Ο Κύριος θα φυλάτει την έξοδό σου από τώρα και παντοτινά. Αυτός είναι ο δυνάμενος να μας φυλάξει από το πονηρό. Είναι ο δυνάμενος να μας φυλάξει από κάθε κακό. Είναι ο δυνάμενος να μας φυλάξει από το πιο τρομερό κακό που είναι η αμαρτία. Ο δυνάμενος και στη σημερινή διεστραμμένη και διεφθαρμένη εποχή να μας φυλάξει απτέστους και να μας στήσει κατ' ενώπιον της δόξης αυτού αμόμους ένα γαλιάσι. Από το πανίσχυρο χέρι του κανένας, αδελφοί, δεν θα μπορέσει να μας αρπάξει. Μπορούμε αυτό το πρωινό να επαναλάβουμε θριαμβευτικά τα λόγια του Αποστόλου Παύλου. Ξέρω σε ποιον επίστευσα, ξέρω σε ποιον εμπιστεύτηκα την ζωή μου και την ψυχή μου και είναι δυνατός να φυλάξει την παρακαταθήκη μου μέχρις εκείνης της ημέρας. Ο Θεός είναι ο δυνάμενος να μας στηρίξει, να μας φυλάξει, αλλά και να πραγματοποιήσει απείρως περισσότερα από ό,τι ζητούμε ή εννοούμε. Δεν είναι ένας Θεός απαθής,
αδιάφορος, μακρινός, παγερός, χαμένος στην απεραντοσύνη του σύμπαντος, ανενεργός και νεκρός. Ο Θεός μας δεν είναι σαν τον Βάλ, είναι ζωντανός, είναι θαυμαστός, ακούει, απαντά στην προσευχή μας, επεμβαίνει στη ζωή μας θαυμάσια. Ο Ηλίας υπήρξε ομοιοπαθής αλλά και ισχυρότατος άνθρωπος της προσευχής. Το παράδειγμά του είναι θαυμαστό εκεί στο βουνό Κάρμηλο. Προχώρησε μπροστά και ανόρθωσε το γκρεμισμένο θυσιαστήριο του Κυρίου. Μήπως, αδελφέ μου, αδελφοί μου, το θυσιαστήριό σου είναι γκρεμισμένο? Μήπως η επικοινωνία σου με τον Κύριο έχει διακοπεί, έχει ατονίσει, έχει εξασθενήσει? Μήπως έχει μεσολαβήσει κάποια αμαρτία? Μήπως η προσευχή σου έχει καταντήσει μια ανιαρή θρησκευτική συνήθεια? Μήπως? Διατηρείς το οικογενειακό θυσιαστήριο όπως μας δίδαξαν οι πατέρες μας? Το βράδυ, το πρωί συνάζεται όλη η οικογένειά σου για να προσευχηθεί, να μελετήσει την Αγία Γραφή? Μήπως το οικογενειακό θυσιαστήριο το έχει υποκαταστήσει η τηλεόραση? Μήπως? Ας ανορθώσουμε, αδελφοί, το γκρεμισμένο θυσιαστήριο. Δεύτερον, ο Ηλίας προσευχήθηκε κατά το θέλημα του Κυρίου. Τα αιτήματά του δεν τα υπαγόρευσε η καρδιά του ή η φαντασία του, αλλά το τοποθέτησε στα χείλη του το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό εισακούστηκε θαυμαστά. Και εμείς, αδελφοί, ας επιζητήσουμε το θέλημα του Κυρίου, να το πληροφορηθούμε, να εμπλησθούμε από την επίγνωσή του, να προσευχηθούμε σύμφωνα με τα σχέδια του Κυρίου. Η βίβλος διαβεβαιώνει πως αν προσευχόμαστε, αν ζητόμεν τι κατά το θέλημα του Θεού, ακούει ημών. Τρίτον, ο Ηλίας ο προφήτης, ο θεσβήτης, προσευχήθηκε με επιμονή. Δέστε τον γονατιστό επάνω εκεί στο βουνό τον Κάρμηλο. Έχει τοποθετήσει το κεφάλι του ανάμεσα στα γόνατά του και δέεται, αγωνίζεται, αγωνιά στην προσευχή. Πόσες ώρες, αδελφοί? Κανένας δεν μπορεί να πει. Και κάποια στιγμή στέλνει τον υπηρέτη να κοιτάξει στον ορίζοντα. Η απάντηση ήταν αποκαρδιωτική. Αλλά ο Ηλίας, ο προφήτης, ο θεσβήτης, συνεχίζει την προσευχή. Και δεύτερη φορά έστειλε τον υπηρέτη. Και τρίτη. Και τέταρτη. Και πέμπτη. Οποία απογοήτευση. Ποιος από μας δεν θα είχε εγκαταλείψει τον αγώνα των γονάτων? Και έκτη και έβδομη φορά. Ήταν τότε που είδε στο βάθος του ορίζοντα ένα συννεφάκι μικρό σαν ανθρώπινη παλάμη. Ήταν το προμήνυμα της επερχόμενης ευλογίας. Αδελφοί, στη σημερινή εποχή χρειαζόμαστε την φωτιά του Ηλία, αλλά και την κατακλυσμιαία βροχή. Χρειαζόμαστε τη φωτιά γιατί οι καρδιές είναι παγερές. Ο ζήλος έχει ατονίσει. Η προσευχή έχει εξασθενήσει. Η συμπροσευχή έχει μαραθεί. Αδελφοί, χρειαζόμαστε την φωτιά του Ηλία, την φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Χρειαζόμαστε και την κατακλυσμιαία βροχή, γιατί οι αγροί έχουν μαραθεί, τόσες εκκλησίες έχουν συρρικνωθεί. Χρειαζόμαστε την κατακλυσμιαία βροχή των θείων ευλογιών. Ο Θεός είναι ο δυνάμενος να μας στηρίξει, να μας φυλάξει, να πραγματοποιήσει απείρως περισσότερα από ό,τι ζητούμε ή νοούμε, κατά την δύναμη αυτού την ενεργουμένη εν ημίν. Ποια είναι αυτή η δύναμη που ενεργεί στην καρδιά του πιστού? Είναι η υπερβολικά μεγάλη θεϊκή δύναμη που ενέργησε στον Ιησού Χριστό όταν βρισκόταν μέσα στο μνήμα και τον έγειρε από τους νεκρούς.
και τον ύψωσε στους ουρανούς υπεράνω πάσης αρχής και εξουσίας και παντός ονόματος ονομαζομένου ου μόνον εν το αιώνι τούτο αλλά και εν το μέλλοντι. Αδελφοί, αυτή τη δύναμη την υπερβολικά μεγάλη ο Θεός την θέτει στην διάθεσή μας. Ας μάθουμε το μυστικό διαπίστεως να την οικειοποιηθούμε. Διαπίστεως σωζόμαστε σε μια στιγμή. Η βιβλική προτροπή είναι πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα σωθείς. Πότε? Τώρα, αυτή την ώρα. Όποιος πιστεύει στον Χριστό έχει αιώνια ζωή και σε κρίση δεν έρχεται, αλλά έχει ήδη μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή. Σωζόμαστε διαπίστεως, αλλά και περιζωνόμαστε με την δύναμη του Θεού διαπίστεως. Πόσες φορές γονατίζω φορτωμένος με προβλήματα, απογοητευμένος, αδυνατισμένος, αλλά αγγίζω το Θεό και γεμίζω με το υπερβάλλον μέγεθος της δυνάμεως αυτού και σηκώνομαι από τα γόνατα απέραντα χαρούμενος, απέραντα ευτυχισμένος. Είναι αυτός ο δυνάμενος να μας στηρίξει, να μας φυλάξει, να πραγματοποιήσει απείρως περισσότερα από ό,τι ζητούμε ή νοούμε. Το πιστεύεις? Η πίστη είναι ο αγωγός μέσα του οποίου διοχετεύεται στην καρδιά μας η παντοδυναμία του Κυρίου. Το πιστεύεις? Αν ναι, θα γίνει κατά την πίστη σου. Αμήν. Να κλείσουμε, αδελφοί, με τον τελευταίο ύμνο. Τον ύμνο με τον αριθμό 251.
Πατέρα ουράνιε, εξομολογούμαστε σε Σένα την αδυναμία μας, την απελπιστική αδυναμία μας. Δεν μπορούμε να νικήσουμε τους πειρασμούς, δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις δυνάμεις του σκότους. Δεν μπορούμε, Κύριε, να θριαμβεύσουμε στους αγώνες τους πνευματικούς. Είμαστε τόσο αδύναμοι. Πόσο χαιρόμαστε όμως και ενθαρρυνόμαστε, γιατί Εσύ είσαι ο δυνάμενος να μας στηρίξεις στις δοκιμασίες μας και στις αδυναμίες μας. Είσαι ο δυνάμενος να μας φυλάξεις, να μας φυλάξεις από τον πονηρό, να μας φυλάξεις από κάθε κακό, από το τρομερότερο κακό, την αμαρτία, και να μας στήσεις κατ' ενώπιον της δόξης Σου, αμόμους εναγαλιάσει. Είσαι ο δυνάμενος να πραγματοποιήσεις υπέρ εκ περισσού, υπέρ πάντα όσα ζητούμεν ή νοούμεν. Πατέρα ουράνιε, αποκάλυψε σε όλους μας αυτή την υπερβολικά μεγάλη δύναμή Σου και δίδαξε τον καθένα μας διαπίστεως να οικειοποιείται αυτή τη δύναμη, ώστε σε αυτή τη δύσκολη εποχή, σε αυτή την ταραχμένη ζωή, να πραγματοποιήσουμε το θέλημά Σου, να νικήσουμε, να Σε τιμήσουμε όλες τις ημέρες της ζωής μας. Πατέρα ουράνιε, Σε ευχαριστούμε για την τέλεια, την ολοκληρωμένη σωτηρία. Αγκαλάζει το χτες, το σήμερα, το αύριο, όλη την ύπαρξή μας. Τον Λόγο Σου σχολίασε το στην καρδιά μας να καρποφορήσει για τη δόξα Σου και απόλυσέ μας με την ειρήνη Σου. Εν το ονόματι του Χριστού. Αμήν.